Εκεί βρίσκεται η συνάδελφος Εύης Πάνου. Έχουμε βάλει και ένα σχετικό τίτλο βέβαια, ότι ένα από τα 7 θαύματα του κόσμου βρίσκεται στην Αλικαρνασσό. Εγώ θα προσθέσω και θα πω ότι έχουμε να κάνουμε μια εθελοντική ακόμα πρωτοβουλία, ξεχωριστή, που ενώνει τους εθελοντές εκεί, μια συγκεκριμένη ομάδα, το έργο της οποίας έχουμε παρουσιάσει πάρα πολλές φορές το τελευταίο χρονικό διάστημα μέσα από την Κρήτη σήμερα. Αλλά η Εύης Πάνου θα μας πει περισσότερα βέβαια. Εύη. Καλό σας απόγευμα από την ακόμα πιο όμορφη και πολύχρωμη πλέον Νέα Αλικαρνασσό στο Ηράκλειο Κρήτης, καθώς η εθελοντική ομάδα Ζόδρο φαίνεται ότι δεν σταματάει. Την προηγούμενη φορά είχαν παρουσιάσει ποδήλατα, στολίδια τα οποία έβαλαν οι άνθρωποι σε διάφορες γωνιές επί της λεωφόρου Ικάρου. Σήμερα όμως, και έχω τη χαρά να έχω δίπλα μου την κυρία Μαρία Σωτηροπούλου, θα μιλήσουμε για μια τοιχογραφία. Μια τοιχογραφία η οποία την έχει αναλάβει εξ ολοκλήρου η κυρία Σωτηροπούλου, η οποία είναι και ζωγράφος, με το μαυσολείο της Αλικαρνασσών από τα 7 θαύματα του κόσμου. Πολύ σωστά, όπως είπες και εσύ, Νίκο. Περισσότερες όμως λεπτομέρειες και για το αποτέλεσμα που βλέπουμε αυτή τη στιγμή πίσω μας, αλλά και για την επιλογή του έργου, θα μας πει η κυρία Σωτηροπούλου. Καλό σας απόγευμα. Επίσης, καλό απόγευμα. Θέλω να πω ότι η επιλογή αυτού του έργου έγινε από την κυρία Γωγό Πιλάτου, η οποία είναι η πρωτεργάτιδα της ομάδας Ζόδρο και η ψυχή αυτής, και από μένα φυσικά. Υλοποιήθηκε σε χρόνο ρεκόρ. Απεικονίζει την Αλικαρνασσό της Τουρκίας, όπως βλέπετε, πάνω από το μαυσολείο. Απεικονίζουμε εδώ το μαυσολείο της Αλικαρνασσού, το οποίο ήταν ένα από τα 7 θαύματα του κόσμου, όπως είπατε, και είναι φτιαγμένο από Έλληνες αρχιτέκτονες και τους καλύτερους γλύφτες της εποχής. Ο Ηρόδοτος τώρα δίπλα έτυχε να είναι ένας από τους μεγαλύτερους αρχαίους Έλληνες. Ο σκοπός του ήταν, ο Ηρόδοτος ήταν ο πρωτοργάτης της παγκόσμιας ιστορίας. Ήταν ο πρώτος συγγραφέας, αν μπορούμε να πούμε, και ήταν ένας αρχαίος Έλληνας ο οποίος έζησε στην Αλικαρνασσό της Τουρκίας, με ρίζες βέβαια ελληνικές. Βλέπω ότι οι δράσεις σας δεν έχουν τέλος βέβαια, επειδή τυχαίνει και είναι και η υποχρέωσή μας, καθώς η προσπάθειά σας είναι αξιόλογη. Έχουμε παρουσιάσει τις τελευταίες. Κάθε εβδομάδα πραγματοποιείτε και κάνετε κάτι νέο. Η ομάδα Ζόδρο προσπαθεί να δείξει με το παράδειγμα της ότι ο καθένας αν βάλει ένα λιθαράκι και δεχτεί αυτή την ικανοποίηση, την ηθική ικανοποίηση της ομάδας Ζόδρο, της προσφοράς δηλαδή, του να προσφέρει κανείς και να παίρνει πολύ περισσότερο από το να δώσει κάτι για να πάρει. Μάλιστα. Εάν ανοίξει και το πλάνο βέβαια, αν μας βοηθήσει να ανοίξει λίγο και το πλάνο, να δούμε σε ποιο σημείο στην Αλικαρνασσό βρίσκεται αυτό το αριστούργημα, θα πω εγώ. Και βέβαια είναι στο χέρι όλων μας, να βοηθήσουμε και να διατηρήσουμε σε αυτή την πολύ καλή κατάσταση βέβαια αυτές τις δημιουργίες, τις πρωτοβουλίες, αυτές τις εμπνεύσεις εκεί των εθελοντών. Βλέπουμε χαρακτηριστικά ότι είναι σε ένα κεντρικό σημείο εκεί στη Νέα Αλικαρνασσό. Είναι επί της Ηροδότου. Ακριβώς. Ένας πολύ γνωστός δρόμος. Εάν δεν κάνω λάθος, βέβαια, η προηγούμενη δράση, πάνω κάτω η προηγούμενη, η προπροηγούμενη, ήταν ακριβώς απέναντι. Η Εύη θα μας το επιβεβαιώσει. Ναι. Ακριβώς απέναντι βλέπουμε το ποδήλατο, το κόκκινο ποδήλατο, το οποίο βρίσκεται στον κεντρικό δρόμο και έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον, καθώς τρεις μέρες περίπου χρειάστηκε η κυρία Σωτηροπούλου για να ολοκληρώσει το έργο, να μας περιγράψει έτσι μία-δύο όμορφες στιγμές από περαστικούς, μέχρι και ένας παππούς, από ό,τι μου είπατε, σας έφερε ένα παγωτό για να σας ξεκουράσει βλέποντάς σας να ζωγραφίζετε. Ναι, ήταν μία πολύ ζεστή ημέρα. Ο παππούς με παρακολουθούσε πάρα πολύ ώρα και μάλιστα μου είπε ότι με έβλεπε και από την προηγούμενη το βράδυ που είχε βραδιάσει και εγώ καθόμουν εκεί και συνέχισα να ζωγραφίζω, οπότε μου έφερε ένα παγωτό και έτσι με μεγάλη ευχαρίστηση μου το πρόσφερε και εγώ φυσικά ευχαρίστησα, αλλά συνέχισα να ζωγραφίζω με το παγωτό. Και να υποθέσω, κυρία Σωτηροπούλου, ότι εκεί οι κάτοικοι της περιοχής έχουν αγκαλιάσει την προσπάθειά σας. Βέβαια, έχουν αγκαλιάσει την προσπάθεια και θέλουν να βοηθήσουν όλο και περισσότεροι.
Η κυρία Γογόη Πιλάτου είναι άνθρωπος πολύ έτσι επικοινωνιακός, μεταδοτικός, ναι, και έχει το χάρισμα αυτό της αλληλεγγύης και της προσφοράς. Μάλιστα. Το οποίο το μεταδίδει και σε εμάς τους καλλιτέχνες και προσφέρουμε κι εμείς. Κυρία Σωτηροπούλη, να ευχηθούμε καλή συνέχεια. Εδώ είμαστε, το έχουμε αποδείξει και σαν Κρήτη TV και σαν Κρήτη σήμερα εκπομπή. Είμαστε δίπλα σας να προβάλλουμε αυτές τις όμορφες πρωτοβουλίες. Να είστε καλά. Πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλό απόγευμα.